που θα είναι όλοι ίσοι και ίσα δικαιώματα θα έχουμε αποκτήσει. Γυναίκες θα είναι υπουργοί, θα είναι βουλευτίνες. Anyway, και οι υπουργοί πολιτισμού γυναίκες ίσως είναι. Πόσο ήμουν ευτυχής όταν τον πρωτοείδα των Ιάσων, όταν πάτησε το πόδι στην κορχή. Ήταν ψηλός, ήταν γλυκός, είχε τις χάρες όλες. Λουλούδια μου προσέφερε βάση, λίπους και βιόλες. Και ως μύδια, μυδίαζα με τα καμώματά του. Ώσπου στο τέλος βρέθηκα μέσα στην αγκαλιά του. Με πήρε από το σπίτι μου που ζούσα σαν πριγκίπισσα και τους γονείς μου άφησα και συγγενείς ελείπησα. Αχ, τη χαρά που έκανα στο πρώτο μου παιδάκι όταν ο Ιάσον στο γιατρό έδωσε φακελάκι. Και πόση τρομερή χαρά στο δεύτερο επήρα όταν το ίδιο έκανε στον άλλον με ευτύχο. Μου είπε, είναι έθιμο και έτσι συνηθίζεται στους ιατρούς του Ιολκού φάκελος να χαρίζεται. Αλλά αυτά περάσανε. Τώρα δυστυχισμένο γυρίζω μες στα ναύτωρα και νιώθω κουρασμένο.